Ακούω μια φωνή να μου λέει «Χαίρεσαι». Ήταν η Ματίνα, η δεύτερη κοπέλα της παρέας. Χαιρέτησα χωρίς να πω κουβέντα και συνέχισα. 10 μέτρα από τη σκηνή μας ήταν οι κοινόχρηστες τουαλέτες. Όταν λέω κοινόχρηστες το εννοώ. Δεν υπήρχαν αντρικές γυναικείες. Ήταν όλα για όλους. Τρέχω προς τις τουαλέτες με βήμα κοφτό. Ακολουθούσα τους ήχους μιας κιθάρας ενός γκρούβαλου, ο οποίος για κάποιο λόγο είχε κάτσει έξω ακριβώς από τη τουαλέτα. Σε ένα μικρό φρεσκοσοβατισμένο νησιώτικο σκαλοπατάκι και τραγουδούσε σε μια γλώσσα που δεν την καταλάβαινε. Λίγα μέτρα πριν φτάσω στη τουαλέτα πετυχαίνω την Καλλιόπη. Η Καλλιόπη ήταν η τρίτη της παρέας και γυρνούσε από τα ντους προς τη σκηνή. Τι έγινε, της λέω. Ενώ ήδη είχα αρχίσει να γίνομαι άσπρος από το κόψι. Η Χριστίνα πού είναι? Όπου Χριστίνα η κοντή. Δεν ξέρω, μου λέει. Τα γόρια κοιμούνται, της λέω. Και πριν προλάβει να μου απαντήσει, άρχισα να κάνω κοφτά βήματα στο πλάι με τελικό προορισμό την τουαλέτα μπροστά. Θα τα πούμε. Ναι, θα τα πούμε. Της λέω, μπορεί και να το φώναξε γιατί ήδη είχα φτάσει στην πόρτα της τουαλέτα. Κάνω να την ανοίξω, κλειδωμένη. Όνα σου λέω από μέσα. Γιατί σε μένα αυτό. Η πόρτα κλειδωμένη και ο άλλος με την κιθάρα να παίζει ασταμάτητα σόλο δίπλα. Κάθομαι πιο πίσω και περιμένω να ρίξει η πόρτα. Έχω διπλώσει στην κυριολεξία από το πόνο. Έχω σφίξει τα κολομέρια μου, πας και κρατήσω την κερκόπορτα κλειστή. Ενώ τα πόδια μου πια από το κόψιμο έχουν αρχίσει να κάνουν ακανόριστες κινήσεις και να τρέμουν. Ο άλλος δίπλα μου να σολάρει με την κιθάρα. Εκείνη τη στιγμή είπα, Θεέ μου, δώσ' μου δύναμη. Λιποθυμώ. Τη στιγμή που κλείνουν σιγά σιγά τα μάτια μου και κάνω τις αισθήσεις μου, ανοίγει η πόρτα. Και ματεύστε πια βγαίνει η κοντή. Όλες με βλέπει στην άκρη με λιπόθυμο, άσει το κεφάλι κάτω και με προσπερνάει, κρύβοντας το πρόσωπό της με το κολόγαρτο στο χέρι. Αυτή η πόρτα δεν έπρεπε να ανοίξει. Ξαφνικά η μουσική δίπλα μου σταμάτησε. Δεν έχω ξαναδεί άνθρωπο να τρέχει πιο γρήγορα στη ζωή μου όπως ο γκρούβαλος κιθαρίστης. Γυρίζω να κοιτάξω μέσα στο μπάνιο και χωρίς υπερβολή τα μάτια μου δακρύσα. Η αγάτα που έτυχε να περνάει από δίπλα μου νόμιζε ότι το έκανα εγώ και μου χύμιξε. Δεν είχα άλλη επιλογή. Έπρεπε να προχωρήσω. Απλά έπρεπε να μπω μέσα και να τελειώσω τη δουλειά. Μάζεψα τα κομμάτια μου, πήρα μια βαθιά ανάσα και μπήκα. Μπήκα και τι να δω. Η κοντή είχε αφήσει ένα δώρο για μένα. Ένα δώρο που απλωνόταν κατά μήκος όλης της λεκάνης. Δεν μου σκέφτηκα πώς γίνεται αυτό το πράγμα να βγει και από μέσα της. Μη σας πω, ήταν και ζωντανό. Σαν ένα γιγάντιο καλαμάρι. Σαν τα καλαμαράκια που φάγαμε το μεσημέρι. Δεν άντεξα. Είχα φτάσει στα όρια της ανθρώπινης δύναμης. Η εικόνα του δώρου της κοντής ήταν το τελευταίο πράγμα που θυμάμαι. Η επόμενη ανάμνηση που έχω είναι να κάθομαι στα φρεσκοσωματισμένα σκαλοπατάκια και κόσμο γύρω μου και να μου έχουν δώσει ένα μπουκάλι νερό. Φαινόμουν πανιαρισμένος και μύριζα πράσινο σαπούνι. Μου έλεγα όλα οκ, μα. Και εγώ τους απαντούσα. Η κοντή το έκανε.